Η μητρότητα από μόνη της νομίζω ότι είναι η πιο σπουδαία λέξη που έχει δημιουργηθεί. Νομίζω ότι όλους μας κατακλείζει με πάρα πολλά συναισθήματα. Για μένα η μητρότητα είναι ευλογία. Η μητρότητα είναι το πιο σημαντικό πράγμα που είχα μέχρι σήμερα στη ζωή μου. Γιατί πάντα ονειρευόμουν να γίνω μητέρα. Άρα η μητρότητα ήταν μέσα στα όνειρά μου από πολύ μικρή. Η μεγαλύτερη πρόκληση που αντιμετώπισα ως μητέρα μέχρι στιγμής ήταν όταν τα τρίδημά μου χρειάστηκε να νοσηλευτούν στην εντατική νοσηλείας νεογνών. Ήταν μεγαλύτερη πρόκληση. Δόξα τω Θεώ, δεν χρειάστηκε να ζήσουμε άλλες τέτοιες προκλήσεις. Η μεγαλύτερη ανάμνηση με τα παιδιά μου και με τα 5 μου παιδιά ήταν η γέννησή τους. Και πιο συγκεκριμένα ήταν το πρώτο τους κλάμα. Γιατί είναι αυτό που περιμένεις να το ακούσεις, να δεις ότι είναι υγιή και αυτόματα κλαις κι εσύ. Μητέρα με το παιδί από την πρώτη στιγμή είναι τόσο συνδεδεμένη. Που νομίζω ναι, μεγαλύτερη ανάμνηση ήταν το κλάμα τους. Ο τρόπος που πετυχαίνω την ισορροπία είναι ότι δεν αγχώνομαι. Αφήνω τη μέρα να κυλήσει και ό,τι μας φέρει θα τα βρούμε. Από εκεί και πέρα, η κύρια σχολεία μου, το επαγγελματικό μου κομμάτι που είναι η τέχνη, θεωρώ ότι η τέχνη δεν είναι δουλειά. Είναι τρόπος ζωής. Και είναι πολύ τυχερά τα παιδιά μου που μεγαλώνουν με την τέχνη. Γιατί η τέχνη χαρίζει χαμόγελα. Η θερμοκοιτίδα αγάπης που μου τρώει εξίσου όμως πάρα πολλές ώρες, θεωρώ ότι είναι το κομμάτι που με κάνει να κοιμάμαι πολύ ωραία τα βράδια, ξέροντας το πόσες μητέρες που έχουν ζήσει τον αποχωρισμό, που έχω ζήσει κι εγώ αντίστοιχα με τα τρίδημά μου, που αντί να τα έχω στην αγκαλιά μου με το που γεννηθούν και να τα έχω διασωληνωμένα μέσα στην εντατική και να είμαι δίπλα και να στηρίζω με κάθε τρόπο όλες αυτές τις μητέρες, είναι ο τρόπος που πραγματικά νομίζω ότι ξεπληρώνω στο Θεό το ότι τα τρίδημά μου σήμερα είναι πάρα πολύ καλά. Και είμαι δίπλα σε όλες αυτές τις μάνες. Αν έπρεπε να δώσω μια συμβουλή στον εαυτό μου πριν γίνω μητέρα, θα ήταν νομίζω απλώς να έχω κοιμηθεί πιο πολλές ώρες. Γιατί μέχρι να ενηλικιωθούν τα παιδιά, νομίζω δεν θα ξανακοιμηθούμε, καμία μας.